κατανόητοι και υπερήφανοι για τη δράση τους, εμφανίστηκαν σήμερα στο δικαστήριο οι κατηγορούμενοι για συμμετοχή στην οργάνωση Πυρήνες της Φωτιάς. Είμαστε αντάρτες πόλης, θα συνεχίσουμε τη δράση μας. Οι κατηγορίες είναι τιμή για μας, δήλωσαν χαρακτηριστικά στο ακροατήριο. Η δίκη τους θα συνεχιστεί στις 20 Δεκεμβρίου. 24 ώρα μετά την απόπειρα απόδρασής τους από τον Κορυδαλό, ο Χρήστος Τσάκαλος και τα αδέλφια Νικολόπουλοι οδηγήθηκαν από τις ανδρικές στις γυναικείες φυλακές για να δικαστούν. Μαζί τους στο εδόλιο κάθισε και ο Νταμιάνο Πολάνο. Είμαι μέλος της συνωμοσίας Πυρήνων της Φωτιάς. Είμαστε αντάρτες πόλης. Θα συνεχίσουμε τη δράση μας. Οι κατηγορίες που μας αποδίδονται είναι τιμή για μας. Οι πραγματικοί ένοχοι είσαστε εσείς. Οι 4 νεαροί που δικάζονται ως μέλη των Πυρήνων της Φωτιάς για τις χύτρες με τα εκρηκτικά δήλωσαν εξ αρχής στους δικαστές πως δεν θέλουν να τους αντιμετωπίζουν ως μικρά παιδιά, αλλά ως περήφανους αντάρτες. Προσπαθείτε να καταστήλετε την επαναστατική δράση. Έχουμε πόλεμο. Θα πολεμήσουμε εδώ, να το ξέρετε. Η αστυνομία δημοσιοποίησε φωτογραφίες από το όπλο και τα αυτοσχέδια μαχαίρια που χρησιμοποίησαν ο Παναγιώτης Βλαστός και οι κρατούμενοι των Πυρήνων. Σύμφωνα με πληροφορίες του Α, η αστυνομία έχει πλέον καταλήξει πως το όπλο μπήκε στις φυλακές από την πύλη και δεν πετάχτηκε από τον Μαντρότυχο. Την ίδια ώρα στη δικαστική αίθουσα οι κατηγορούμενοι αρνούνταν να δώσουν στους δικαστές πληροφορίες για τα προσωπικά τους στοιχεία. Θέλετε δικηγόρο? Δεν σ' αφορά τι θα κάνω. Όλα τα φυλακισμένα μέλη της επαναστατικής οργάνωσης βρίσκονται διάσπαρτα στις φυλακές και έρχονται στο στρατοδικείο μια μέρα πριν και αντί να αναβάλλετε, το συζητάτε. Τι θέλετε? Να μη ρωτάς. Οι 4 κατηγορούμενοι δήλωσαν πως δεν αναγνωρίζουν τη διαδικασία και καθ' όλη τη διάρκεια προσπαθούσαν να διακομωδήσουν τη δίκη τους. Όσοι μάρτυρες δεν έρθουν θα διαταχθεί η βίαιη προσαγωγή τους. Αυτό είναι τρομοκρατία. Εμάς λέτε τρομοκράτες. Αυτός είναι ο τρομοκράτης. Βάλτε τον μέσα. Κύριε μάρτυρα, να αφήσετε και το τηλέφωνό σας. Να αφήσεις και το Facebook σου γιατί είσαι ομορφόπεδο. Το δικαστήριο διόρισε στον Πολάνο 2 δικηγόρους και διέκοψε για τις 20 Δεκεμβρίου λόγω προβλήματος υγείας συνηγόρου υπεράσπισης.